Προκειμένου να βγάζει τα έξοδά της, η 23χρονη Στεφανία Μπακοδήμου εργάζεται σαν σερβιτόρα. Τα 2 τελευταία χρόνια έχει δεσμό και συζεί με τον 32χρονο Δώρο, που είναι ο εργοδότης της. Η σχέση τους όμως είναι προβληματική, αφού εκείνος δεν την αντιμετωπίζει με σεβασμό. Έτσι μια μέρα φτάνει στα ωριά της και αποφασίζει να φύγει από το σπίτι τους. Ναι. Άσε μας ρε Λάζαρη και εσύ τώρα. Ναι, έχω πει στον Απόστολο, θα τη φέρει αυτό στην Κάβα. Μην το κουνείς από το μαγαζί, έρχομαι. Έχουμε τις δουλειές μας, έχουμε και τα νάζια της Στεφανίας τώρα. Μένουμε μαζί. Τι άλλο θέλει δηλαδή? Κατά πίεση εγώ δεν δέχομαι. Δεν θα μου βγάλει το λάδι. Θα γυρίσει. Αυτή χωρίς εμένα δεν κάνει. Για να τον δω να τρέχει τώρα, πόσο κορέδο με περνάει. Αφού τα βλέπω πάλι τα ίδια. Έχει εμένα κι άλλες 10. Και πώς να γυρίσω στους γονείς μου, που τους έχω πει ότι ο Δώρος είναι τέλειος. Εκείνοι δεν ήθελαν να φύγω από το σπίτι. Θα αρχίσουν τα σου τα λέγαμε, καλά να πάθεις τώρα. Θα πάω στον αδερφό μου. Δεν έχουμε πολλά με τον Αργύρι. Έφυγε πριν χρόνια από το σπίτι, αλλά και τι να κάνω, δεν έχω άλλη επιλογή. Λίγη ώρα μετά, η Στεφανία βρίσκεται έξω από την πόρτα του διαμερίσματος του αδερφού της, ο οποίος ξαφνιάζεται με την επίσκεψή της. Ποιος είναι τέτοια ώρα? Ξέρω εγώ. Ποιος είναι παρακαλώ? Η Στεφανία είμαι, Αργύρι. Άνοιξέ μου. Στεφανία. Ποιος είναι? Η αδερφή μου. Η αδερφή σου. Έχεις αδερφή? Και γιατί δεν μου έχεις πει κάτι τόσο καιρό? Θα σου πω μετά. Το τελευταίο πράγμα που περίμενα αυτή τη στιγμή ήταν να εμφανιστεί εδώ η αδερφή μου. Δεν κάνουμε ιδιαίτερη παρέα. Είμαστε πολύ διαφορετικοί. Έχω να τη δω πάρα πολύ καιρό. Δευτερόλεπτα μετά, η Στεφανία βρίσκεται μπροστά στον αδερφό της που την κοιτάζει έκπληκτος. Εκείνη ζητά συγγνώμη και κρατά μια απολογητική στάση απέναντί του, ενώ αυτός προσπαθεί να κρύψει τη μεγάλη του αμηχανία. Ξέρω, σε τάραξα βραδιάτικα. Μα τι έπαθες? Εσύ πρέπει να είσαι ο Αλέξανδρος, ο συγκάτοικος του αδερφού μου. Τι έγινε? Ναι, εγώ είμαι. Χαρικά πολύ. Κι εγώ. Ρε παιδιά, μπορώ να έχω ένα ποτήρι νερό? Εννοείται, κάτσε, ηρέμησε. Πάω να φέρω εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Τι έγινε ρε παιδάκι μου, τι συνέβη? Έπαθαν τίποτα οι γονείς μας? Όχι, μην ανησυχείς. Να, τσακώθηκα με το Δώρο. Τέλος πάντων, συγγνώμη που σας ξύπνησα. Τι μας ξύπνησες, καλέ, τι μας ξύπνησες? Δεν είχαμε κοιμηθεί ακόμα. Ορίστε. Ευχαριστώ. Αν δεν σας πειράζει, λέω να την πέσω απόψε εδώ στον καναπέ. Ποιο καναπέ? Μέσα στο δωμάτιό μου θα πας. Κοιμηθώ εγώ εδώ. Όχι, δεν το δέχομαι. Ναι, καλύτερα στο Αλέξανδρο παρά στο δικό μου, εγώ είμαι και ακατάστατος. Καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Και ενώ η Στεφανία πηγαίνει στο δωμάτιο του Αλέξανδρου, τα 2 αγόρια μένουν μόνα τους στο σαλόνι και σχολιάζουν τη μυστηριώδη ξαφνική επίσκεψη της 23χρονης. Μα να μην ξέρω ότι έχεις αδερφή. Και είναι και κούκλα. Ναι, καλή είναι. Το έχει το σόι σας. Κόλακα. Ρε εσύ να σου πω, σίγουρα είναι καλά. Σαν κυνηγημένη φάνηκε. Ναι, κάπως έτσι μου φάνηκε και εμένα. Τι κάνεις εκεί τώρα? Πήγαινε μέσα στο δωματιό μου να κοιμηθείς εσύ. Τι λες μωρέ τώρα? Αδερφή δική μου είναι, δεν θα την πληρώσεις εσύ. Καλά, καληνύχτα. Την άλλη μέρα, η Στεφανία σηκώνεται πρώτη και αφού τσεκάρει το κινητό της και διαπιστώσει ότι ο Δώρος την έψαχνε όλο το βράδυ, ετοιμάζει πρωινό για τους υπόλοιπους. Μόλις έρχεται όμως ο Αργύρης, ο Αλέξανδρος αφήνει τα 2 αδέρφια μόνα τους. Αργύρη, σε ευχαριστώ πολύ που με άφησες να μείνω. Το ξέρω, σε αναστατώνω τώρα. Μα τι λες, αδερφή μου είσαι στο κάτω-κάτω. Άκου, αν δεν ήταν ανάγκη, δεν θα ερχόμουν έτσι μες τη νύχτα, αλλά με έφερε στα όρια μου άλλος. Ο Δώρος, το καλό παιδί. Έλα, μην αρχίζεις πάλι, σε παρακαλώ. Συγγνώμη, συνέχισε. Βρήκα μηνύματα από 2... Και όχι μόνο αυτό. Τέλος πάντων, πάντα υπάρχει κι άλλη στη ζωή του. Δηλαδή τον χώρισες.
Όχι βέβαια. Θα πάρει το μάθημά του και θα στρώσει. Δεν με ξέρει καλά εμένα. Νομίζει πως θα κάθομαι να τα δέχομαι όλα. Τώρα λοιπόν που θα με ψάχνει, θα καταλάβει. Έτσι λες, Ξέρεις πόσες κλήσεις βρήκα? 18 γονατιστός θα με παρακαλάει. Και τι θα γίνει? Θα μετανιώσει και θα αλλάξει. Αυτός είναι ο στόχος σου στη ζωή. Να αλλάξεις τον δώρο, όχι εσένα. Τι είναι αυτά που μου λες τώρα, ρε Αργύρη? Τίποτα. Και μέχρι τότε? Εάν δεν σε ξεβολεύω πολύ, λέω να μείνω εδώ για ένα διάστημα. Μπορεί να μην έχουμε πολλά με τη Στεφανία. Τα ξέρω όμως τα δικά της. Και αυτόν τον αλήτη το δώρο το ξέρω. Κάθεται τη δουλεύει και αυτή χαζή νομίζει θα τον αλλάξει. Κάτι τέτοιοι τύποι δεν αλλάζουν ποτέ. Αλλά δεν θα κάτσω τώρα να ασχοληθώ με τα δικά της. Έχω και δικά μου προβλήματα. Ας ξυπνήσει κι αυτή να δει τη ζωή της. Το ίδιο βράδυ, ο Αργύρης επιστρέφει από τη δουλειά μαζί με μία συναδελφό του, την Ένα, και η Στεφανία που ετοιμάζει φαγητό, της προτείνει να μείνει και εκείνη. Τι καλό έχεις ετοιμάσει? Παστίτσιο, δεν θα φύγεις? Μωρέ, ήρθε να μου δώσει ένα παλιό κινητό Αργύρης μέχρι να πάρω, γιατί το δικό μου έχει χαλάσει. Ωραία, και με την ευκαιρία θα κάτσεις να φάμε κιόλας. Πες ρε Αργύρη. Ναι βρε Νένα, κάτσε. Αργύρη μου, μη σε ξεβολεύω. Τι να μας ξεβολεύεις ρε αγάπη μου, άλλο ένα πιάτο θα βάλουμε. Αν δεν ήμουν εδώ, δεν θα το μάθανα πως έχει κορίτσι. Πάντα έτσι ήταν ο Αργύρης. Δεν μίλαγε ποτέ για τα προσωπικά του. Και από τη μία μεριά, καλά έκανε. Όχι σαν και εμένα που τα έλεγα όλα με τον Ή και με το Σίγμα, και τώρα βρίσκομαι υπόλογη και θα πρέπει να δίνω λογαριασμό. Μετά το φαγητό και αφού η Νένα έχει φύγει, οι τρεις συγκάτοικοι χαλαρώνουν. Όταν η Στεφανία πηγαίνει στην κουζίνα, ο Αλέξανδρος βρίσκει την ευκαιρία να ανοίξει μια κουβέντα στον Αργύρη. Η Στεφανία εγκρίνει. Τη συμπάθησε την Νένα. Μπράβο. Τι μπράβο. Γιατί να άφησε να πιστέψει ότι είναι η κοπέλα σου? Μόνη της το σκέφτηκε και μόνη της το αποφάσισε. Δεν έκανα κάτι εγώ. Ναι, αλλά δεν τη διέψευσες κιόλας. Δεν την κόβουμε την κουβεντούλα τώρα. Ούτε η Νένα με ενδιαφέρει, ούτε η γνώμη της αδερφής μου. Τώρα γίνεσαι κακός. Ό,τι θέλω ας γίνομαι. Το μόνο που με νοιάζει αυτή τη στιγμή είναι να σηκωθεί να φύγει η Στεφανία και να γυρίσω στη ζωή μου και στο δωμάτιό μου. Τι λες, παιδί μου? Γιατί πρέπει να φύγει η αδερφή σου για να γυρίσει στη ζωή σου? Καταλαβαίνεις ότι όλο αυτό δεν χρειάζεται. Για μένα χρειάζεται. Και τα έχουμε πει αυτά. Να τα ξαναπούμε. Αργυρή. Δεν κάνεις καλά. Αλέξανδρε, δεν είναι για όλους το ίδιο. Είναι η αδερφή σου, το καταλαβαίνεις? Τώρα γιατί το συνεχίζεις? Το επόμενο διάστημα ο Δώρος, που έχει χάσει τα ίχνη της Στεφανίας, καθώς εκείνη δεν πηγαίνει πια ούτε στη δουλειά, την πολιορκεί και την ψάχνει συνέχεια. Η 23χρονη, καθώς την απασχολεί πολύ αυτή η ιστορία, έχει αρχίσει να μιλά ανοιχτά με τον Αλέξανδρο που τη συμπαραστέκεται. Ειδικά εκείνη την ημέρα που ο Δώρος φαίνεται να την απειλεί για να επιστρέψει σε εκείνον. Τι έγινε, γιατί είσαι αναστατωμένη? Άρχισε να με απειλεί και μετά μου το έκλεισε. Εντάξει, ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω, λέει να γυρίσω σπίτι. Και? Δεν ξέρω. Ο Δώρος δεν φημίζεται για την ηρεμία του. Άμα νευριάσει, άστα. Τόσο πολύ? Δεν καταλαβαίνεις. Την προηγούμενη φορά όρμηξε σε έναν προμηθευτή γιατί λέει τον έκλεβε. Αυτόφορο τους πήγανε. Τόσο πολύ άντρας αυτός ο Δώρος, Κοίτα, είναι ζώρικος τύπος. Δεν μασάει. Ειδικά τώρα του την έχει δώσει γιατί όλοι τον ρωτάνε πού είμαι και γιατί δεν πάω στο μαγαζί και τι έγινε και αν τον παράτησα. Καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Έδειξε την αξιοπρέπεια του άντρα, γι' αυτό σου συμπεριφέρεται έτσι. Και εσύ που τα έμαθες όλα αυτά? Μιλάω με τη Μαρίνα, την άλλη σερβιτόρα. Είναι καλή κοπέλα, δεν πρόκειται να του πει τίποτα. Γιατί φοβάσαι μήπως έρθει από εδώ? Τον Δώρο, δεν τον ξέρεις καλά. Εννοείται, αυτό φοβάμαι. Και γιατί μένεις μαζί του, παιδί μου? Με έναν άνθρωπο που φοβάσαι, γιατί? Γιατί δεν είναι πάντα έτσι. Τι δικαιολογίες είναι αυτές τώρα? Γιατί δεν το κόβεις?
άμα καταλάβει ότι δεν πάει άλλο έτσι, θα αλλάξει. Τώρα το πιστεύεις πραγματικά αυτό? Ποιος να αλλάξει, ο Δώρος? Εσύ μου έχεις πει ότι πηγαίνει με τη μία και με την άλλη. Πόσα χρόνια είστε μαζί? Άλλαξε? Δεν σε σέβεται. Δεν είναι αλήθεια αυτό, ρε Αλέξανδρε. Απλά είναι λίγο επιπόλαιος. Παρτάκιας είναι, Στεφανία. Δεν σε σέβεται. Και όταν δεν υπάρχει σεβασμό σε μια σχέση, φεύγεις. Αν μείνεις, κάνεις κακό στον εαυτό σου. Τώρα που γνώρισα τη Στεφανία, είναι καλό κορίτσι. Τη συμπάθησα πολύ. Ανησυχώ που βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Δεν ξέρω γιατί ο Αργύρης αδιαφορεί. Είναι μόνη της και θέλει ανθρώπους δίπλα της. Μετά την τελευταία του κουβέντα με τη Στεφανία, ο Αλέξανδρος είναι αποφασισμένος να μιλήσει στον Αργύρη πιο ανοιχτά για την αδερφή του. Έτσι, όταν εκείνη βγαίνει για ψώνια, ο 30χρονος δεν αφήνει την ευκαιρία να πάει χαμένη. Αυτή πάει με τα δικά σου. Η Στεφανία, Σούπερ μάρκετ. μόνη της. Όχι, με συνοδεία. Έλα, μην κοροϊδεύεις. Ανησυχώ. Ο άλλος την ψάχνει, την παρακολουθεί. Καλά, καλά. Ακούς που σου μιλάω. Άσε με τώρα, έχω δουλειά. Αργυρή. Αργυρή, για την αδερφή σου πρόκειται. Η ίδια είναι κολλημένη σε μια σχέση και μόνη της. Οι γονείς σου αδιαφορούν. Εσύ δεν της δίνεις σημασία. Είναι κλωβισμένη, καταλαβαίνεις. Και τι θες να κάνω? Να είσαι κοντά της. Είναι η οικογένειά σου. Εγώ οικογένεια δεν έχω. Μόνο στα χαρτιά. Τώρα είσαι υπερβολικός. Ας είμαι. Έτσι νιώθω. Και να σου πω κάτι, ούτε η Στεφανία θα ενδιαφερόταν για τα δικά μου τα προβλήματα. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Άσε μας, μωρέ. Το μόνο που τη νοιάζει είναι ο Δώρος. Να τον κάνει να τρέχει από πίσω της. Το μόνο της ενδιαφέρον σε αυτή τη ζωή. Θα κάτσω να ασχολούμαι τώρα με βλακίες? Μωρό δεν είναι. Ας ξυπνήσει. Αργύρη. Εσύ δηλαδή ποτέ δεν πήρες λάθος αποφάσεις στη ζωή σου? Μόνος της πήρα και μόνος μου ξέμπλεξα. Δεκανή κι εγώ δεν ζήτησα από κανέναν. Οκ. Εγώ όμως δεν μπορώ να κλείσω τα αυτιά μου. Κάνω τι θέλω. Αργύρη. Το επόμενο διάστημα η Στεφανία νιώθει όλο και μεγαλύτερη απογοήτευση και άγχος εξαιτίας του Δώρου. Και αυτό τη φέρνει ακόμη πιο κοντά με τον Αλέξανδρο, που είναι ο μόνος που της δείχνει στοργή και ενδιαφέρον. Εγώ φεύγω. Πάω να πάρω λίγο αέρα. Θέλει κανένας τίποτα? Θα βρεθείς με την ένα? Τι έπαθε αυτός? Άστα. Ο Δώρος σε ξανανόχλησε? Τι γίνεται με αυτόν? Και δεν λέγαμε τίποτα άλλο. Έτσι όλη αυτή η συναισθηματική φόρτιση αλλάζει σιγά σιγά τα συναισθήματά της γι' αυτόν και αρχίζει να νιώθει ερωτευμένη μαζί του. Βγες ρε πουλάκι μου λίγο έξω. Τι να κάνεις εδώ μέσα? Βγες λίγο να ξεσχάσεις. Δεν έχω όρεξη. Αλέξανδρε, γιατί μου φέρετε έτσι ο Δώρος? Ποιος Δώρος βρε κορίτσι μου? Λοιπόν, άκου. Μόλις γυρίσω, θα πάμε για ψώνια στο εμπορικό και μετά για φαγητό. Εντάξει, και πάψε να στεναχωριέσαι. Αλέξανδρε, μισό λεπτό, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, πες μου. Είμαι τόσο χάλια και μου φέρετε έτσι ο Δώρος. Τι λες ρε κορίτσι μου, τι είναι αυτά που λες τώρα? Να, πάντα έλεγε ότι οι προηγούμενες του σχέσεις ήταν πολύ πιο ωραίες από μένα και είχαν και επίπεδο και κάποια στιγμή είχε και μία δικηγόρο. Ξεκόλλα το μυαλουδάκι σου. Τι είναι αυτά τώρα, γιατί συγκρίνεις? Πάμε μέσα να σου μαγειρέψω και θα σου κάνω και δωρεάν ψυχανάλυση. Τι έγινε, γιατί χλώμιασες? Τον ηλίθιο. Μη φοβάσαι, κορίτσι μου. Αλέξανδρε, ξέρεις, τα εννοεί όλα αυτά. Δεν είναι η πρώτη φορά που μου τα λέει. Κοίτα, μη φοβάσαι. Δεν είσαι μόνη σου και δεν θα το αφήσουμε να περάσει έτσι αυτό. Ο Αλέξανδρος είναι ένας υπέροχος άνθρωπος. Δεν μου έχει φερθεί ποτέ κανένας έτσι. Με κοιτάει τρυφερά, με ακούει, δεν με κρίνει, με φροντίζει. Αυτός είναι πραγματικός άντρας. Ο Δώρος
Μόνο με τα νταϊλίκια νομίζει ότι δείχνει τον ανδρισμό του, γιατί τον κράτησα στη ζωή μου. Όλο αυτό το διάστημα, ο Δώρος δεν μπορεί να δεχτεί ότι η Στεφανία δεν επικοινωνεί μαζί του και ο πληγωμένος του εγωισμός δεν τον αφήνει να ησυχάσει. Έτσι χρησιμοποιεί κάθε τρόπο για να την εντοπίσει και στο τέλος προσεγγίζει τη Μαρίνα που γνωρίζει πως έχουν ακόμα επαφές. Μαρινάκη, δεν σε ρώτησα. Μήπως μιλάς καθόλου με τη μικρή? Καμιά φορά. Και πώς είναι καλά? Τι να σου πω τώρα, προσπαθεί να ηρεμήσει. Να σου πω, μήπως έχει βρει κάποιον άλλον, γιατί σπίτι της ακόμα να γυρίσει. Πού να έχει πάει? Τι άλλον ρε Δώρο? Εμένα μη μου λες ψέματα. Όχι, κανέναν δεν έχει. Τότε γιατί έχει κόψει? Μόνη της είναι, στον αδερφό της έχει πάει και μένει. Και με παίζει έτσι. Εγώ δεν έχω σταματήσει να τη σκέφτομαι, ρε εσύ. Αλήθεια. Πλάκα μου κάνεις. 2 χρόνια μαζί είμαστε. Πρέπει να τη βρω. Δεν μπορώ χωρίς αυτή. Μου λείπει. Να σου πω, μήπως μπορείς να μάθεις που μένει ο Αργύρης? Α, δεν ξέρω. Μη με χαλάς τώρα. Πρέπει να τη βρω, να λύσουμε την παρεξήγηση. Η φάση είναι χάλια. Σε παρακαλώ, θα το κάνεις? Καλά. Η Μαρίνα πείθεται για την ειλικρίνεια του Δώρου και μαθαίνει από τη Στεφανία τη διεύθυνση του αδερφού της. Έτσι, όταν χτυπάει το κουδούνι, η 23χρονη βρίσκεται μπροστά σε μια δυσάρεστη έκπληξη. Ώστε εδώ κρύβεσαι. Τι κάνεις εσύ εδώ? Πώς με βρήκες? Όποιος ψάχνει βρίσκει. Ωραία. Και τώρα τι θες? Να μου πεις τι είναι αυτά που κάνεις, θέλω. Γιατί εξαφανίστηκες? Γιατί σε νοιάζει? Μάζεψε τα πράγματά σου και πάμε να φύγουμε τώρα. Δεν πάω πουθενά. Με αυτά που κάνεις τι καταλαβαίνεις? Εγώ θέλω την ησυχία μου. Μα καλά, τι με θες? Αυτές που βγαίνεις δεν σου φτάνουνε ή νομίζεις δεν τα ξέρω? Όλο βλακίες είσαι. Μου τη λες κι από πάνω. Στεφανία, πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Μπερδεύεις τα πράγματα. Μαγαζί έχω, τι θες να κάνω? Να μην μιλάω με τις πελάτισσες? Φίλες μου είναι. Πώς θα έχει δουλειά? Να κάνω το ξινό και να της λέω «Μη μου μιλάτε, θυμώνει Στεφανία». Για όριμασε λίγο. Ναι, καλά. Όλο ψέματα είσαι. Τι με θες ρε Δώρο, αφού περνάς καλά χωρίς εμένα? Φύγε σε παρακαλώ από εδώ. Εγώ βρέχω το ότι σε θέλω. Αφού σε αγαπάω, γιατί με πουλάς έτσι? Άσε με. Μου λείπεις. Είναι άδειο το σπίτι χωρίς εσένα. Ναι, καλά, εντάξει. Τι πρέπει να κάνω να με πιστέψεις? Δεν ξέρω, Δώρο. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνονται αυτά. Θέλω το χρόνο μου. Εξάλλου, τα πράγματα στη ζωή μου προχωράνε. Τι εννοείς? Εννοώ ότι δεν μπορώ άλλο να τρέχω από πίσω σου. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους κυνηγάω καν και είναι στο πλευρό μου. Έχεις βρει άλλον? Για την ακρίβεια εδώ μένει. Είναι ο συγκάτοικος του αδερφού μου. Γι' αυτό κατσικώθηκες εδώ μέσα? Όχι βέβαια. Όταν ήρθα προέκυψε, δεν το γνώριζα από πριν. Αλλά καμιά φορά δεν χρειάζεται πολύς χρόνος για να καταλάβεις αν θες έναν άνθρωπο και αν σε θέλει κι αυτός. Αυτό δεν θα τελειώσει έτσι. Για να τον δω να τρέχει τώρα, που νομίζει πως θα κάθομαι όλη μου τη ζωή να κλαίω γι' αυτόν. Θα το φυσάει και δεν θα κρυώνει. Τώρα, κύριε Δώρο, είναι αργά. Εντάξει, ακόμα δεν έχει γίνει κάτι με τον Αλέξανδρο, αλλά εκεί πάει το πράγμα. Θα το βοηθήσω κι εγώ, γιατί είναι λιγάκι ντροπαλός και συναισθαλμένος. Ας το μάθει και ο Δώρος μια ώρα αρχίτερα, έτσι για να σκάσει. Έπειτα από τη συνάντησή της με τον Δώρο και πιστεύοντας πως έχει ξεκαθαρίσει μαζί του, η Στεφανία νιώθει ακόμη πιο έντονη τη διάθεση να προχωρήσει με τον Αλέξανδρο και θεωρεί ότι αυτό είναι περισσότερο στο δικό της χέρι. Έτσι κάνει μια κίνηση που πιστεύει ότι θα του δώσει το θάρρος να την πλησιάσει περισσότερο. Αλέξανδρε, ήρθες στη ζωή μου και σαν να έφυγε ένα σκοτεινό πέπλο. Μου δείχνεις κάθε μέρα πώς είναι να βρίσκεται κοντά σου ένας πραγματικός άντρας. Ένας κύριος. Σε ευχαριστώ γι' αυτό. Ιστερόγραφο. Επειδή ίσως είμαστε πολλοί σε αυτό το σπίτι, σου πήρα τα ακουστικά για να βλέπεις στο λάπτοπ τις αγαπημένες σου εκπομπές. Αν και εγώ θέλω να τις βλέπω μαζί σου. Στεφανία. Ρε Στεφανία.
Αφού βρίσκει το δώρο στο δωμάτιό του, ο Αλέξανδρος είναι πολύ προβληματισμένος. Αποφασίζει να μιλήσει γι' αυτό στον Αργύρη που μόλις επιστρέφει από τη δουλειά. Είναι μέσα η Στεφανία? Όχι, έχει πάει για ψώνια. Έλα, κάτσε. Τι είναι? Διάβασε λιγάκι αυτό. Ήταν μαζί με αυτό και αυτό εδώ. Πλάκα κάνεις. Εγώ δεν το βλέπω για πλάκα. Έλεος δηλαδή μια ζωή με τους ερωτές της. Με το που κάποιος της δείξει λίγο ενδιαφέρον, αμέσως και καλά τον ερωτεύεται. Εντάξει, μην το λες έτσι τώρα. Το μόνο που τη νοιάζει είναι να ικανοποιήσει το εγώ της. Ρε εσύ Αργύρη, μπορεί να της έδωσα κι εγώ λάθος μηνύματα. Ό,τι και να έκανες εσύ, αυτή παραμένει ο χαρακτήρας της. Ηρέμησε, είναι μόνη της. Χρειάζεται λίγο φροντίδα. Δεν είναι εγωισμός. Έχει περάσει πολύ κακομεταχείριση στη σχέση της. Και ποιος της φταίει? Σε παρακαλώ, βρες έναν τρόπο να της το ξεκόψεις. Λίγο αργότερα, ο Αργύρης φεύγει από το σπίτι για να αφήσει χώρο στον Αλέξανδρο να ξεκαθαρίσει με τη Στεφανία, η οποία δεν υποψιάζεται τι θα ακολουθήσει. Στεφανία, σε ευχαριστώ πολύ για το δώρο και όλο αυτό που έκανες για μένα. Τίποτα δεν είναι μπροστά σε όλα αυτά που έχεις κάνει εσύ για μένα. Είσαι κοντά μου χωρίς καν να το ζητήσω. Μου δίνεις δύναμη. Βλέπω πόσο διαφορετικός είσαι και πόση ευτυχία μπορείς να μου δώσεις. Μα σου αξίζει, κορίτσι μου. Θέλω να πω ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να αντιμετωπίζεται με καλοσύνη. Ναι, και εσύ είσαι τόσο καλός. Εγώ νιώθω... Στεφανία, πραγματικά σ' αγαπάω, σαν φίλη όμως. Γιατί ερωτικά είμαι αλλού. Ξέρω είναι άβολο όλο αυτό, αλλά πρέπει να είμαι ξεκάθαρος απέναντί σου. Συγγνώμη. Την επόμενη μέρα η Στεφανία, που έχει κρατήσει επαφή με την Ένα, την καλεί στο σπίτι αφού έχει ανάγκη να μιλήσει με κάποιον για τη συνθήκη που έχει δημιουργηθεί ανάμεσα σε εκείνη και τον Αλέξανδρο. Μου αρέσει ο Αλέξανδρος. Νομίζω ότι κάτι υπάρχει μεταξύ μας. Τι λες, Στεφανία? Ο Αλέξανδρος? Ναι, θεωρώ πως όποια γυναίκα είναι μαζί του είναι πραγματικά πάρα πολύ τυχερή. Όποια γυναίκα? Ναι, γιατί, τι άλλο να θέλει κάποια. Είναι ευγενικός, μορφωμένος, ευαίσθητος, κούκλος. Ναι, ισχύει. Και θα είναι τυχερός όποιος τον έχει δίπλα του. Ναι. Στεφανία μου, δεν με κατάλαβες. Όποιος είπα. Όχι όποια. Τι? Κοίτα, νόμιζα τους είχε μιλήσει ο αδερφός σου. Βρένενα, τον ξέρεις τον Αργύρη, δεν μιλάει για τον εαυτό του. Θα μιλήσει για τον Αλέξανδρο. Και ότι είναι μαζί σου, εγώ μόνο μου το κατάλαβα. Αυτός δεν μου λέει ποτέ τίποτα. Α, ναι. Μόνη σου το κατάλαβα εγώ και εκείνος... Μάλιστα. Αλλά για τον Αλέξανδρο δεν είχες καταλάβει. Ότι τι? Ότι είναι γκέι? Όχι, πού να το καταλάβω. Μισό λεπτό. Όταν δηλαδή μου είπε ότι είναι αλλού, εννοούσε... Κι εγώ έφτιαχνα όπως πάντα σενάρια με το μυαλό μου. Στεφανία μου, ηρέμησε. Και να θυμάσαι ότι ο Αλέξανδρος είναι αυτός που εκτίμησες και αγάπησες. Απλά δεν τον ηλικίουν τα κορίτσια. Πω, την γκάφα έκανα. Πού να το φανταστώ. Νόμιζα ότι το ήξερε. Εδώ μέσα, τόσο καιρό. Όλη μέρα μαζί. Μα καν είναι δυνατόν να μην πάει το μυαλό της. Αλλά τι να πω. Εδώ νομίζω ότι ο Αργύρης και εγώ είμαστε ζευγάρι. Πρέπει να βρω μια δικαιολογία να φύγω γρήγορα από το σπίτι. Τα πράγματα είναι πιο σοβαρά από ό,τι φαίνονται.
Μόλις μένει μόνη η Στεφανία, σε κατάσταση σοκ και χωρίς να μπορεί να πιστέψει τα όσα της αποκάλυψε η Νένα, αποφασίζει να ψάξει στα πράγματα του Αλέξανδρου για να διαπιστώσει την αλήθεια. Αυτό που θα ανακαλύψει όμως τη σοκάρει ακόμη πιο πολύ. Ώστε έτσι, Αργύρια. Δεν το πιστεύω. Το είδα με τα μάτια μου, αλλά δεν το χωράει το μυαλό μου. Πώς είναι δυνατόν? Γι' αυτό δεν μίλαγε ποτέ για τις σχέσεις του. Γι' αυτό πάντα μας απέφευγε και γι' αυτό έφυγε και από το σπίτι. Πόσο αστεία θα τους φαινόμουν όλο αυτό το διάστημα που έμενα εδώ. Αλλά τώρα θέλω να φύγω και να μην ξαναδώ κανέναν τους. Ο Αργύρης επιστρέφει στο σπίτι πριν από τον Αλέξανδρο και βρίσκει τη Στεφανία να τον περιμένει στο σαλόνι με τα πράγματά της, χωρίς να υποψιάζεται τι έχει προηγηθεί. Φεύγεις. Εσύ τι λες, να κάτσω εδώ μέσα? Καλά, κάνω τι θες, αν και δεν καταλαβαίνω το ύφος σου. Να σου το εξηγήσω αφού δεν το καταλαβαίνεις. Δεν σε αντέχω άλλο. Αυτό λέει το ύφος μου. Τι έπαθες, παιδάκι μου, στα καλά καθούμενα? Έπρεπε να το έχω καταλάβει, αλλά μια χαρά κρυβόσουν. Έτσι είσαι πάντα. Όλο μου λοχτά φερόσουν και κρυβόσουν. Δεν καταλαβαίνω, τι επίθεση είναι αυτή? Μου έλεγες ψέματα. Αλλά τι να περιμένω από κάποιον σαν εσένα? Για μαζέψου σε παρακαλώ, που θα μου κάνεις και επίθεση μέσα στο σπίτι μου. Γι' αυτό θα φύγω και ούτε θέλω να σε ξαναδώ μπροστά μου. Αχάριστο πλάσμα, αντί να πεις και ευχαριστώ που βρέθηκα εδώ να σε μαζέψω. Ναι, χτύπησέ το μου. Η Στεφανία είναι πια εκτός εαυτού και ξεσπά στον Αργύρη με πολύ υποτιμητικά λόγια, αφού είναι πληγωμένη διπλά. Από τη μία νιώθει πως δεν γνωρίζει τον ίδιο της τον αδερφό και από την άλλη, για μία ακόμα φορά, χάνει τη γη κάτω από τα πόδια της σε σχέση με την προσωπική της ζωή. Δεν κοιτάς τα μούτρα σου που σε έχει κάνει ο δώρος παιχνιδάκι του και τρέχεις από πίσω του. Άκου, μη μου μιλάς έτσι, γιατί είμαι έτοιμη να πάω να τα πω όλα στη μαμά και τον μπαμπά που τόσα χρόνια μου έχουν σπάσει τα νεύρα με τον κανακάρι τους. Στεφανία, τι λες και τι θα καταλάβεις? Γιατί βγάζεις τέτοια κακία? Έτσι θέλω. Γιατί εσύ μου έδειξες καλοσύνη. Μόνο ο Αλέξανδρος. Και τώρα καταλαβαίνω γιατί. Για σένα. Θέλω να φύγω και να μην σε ξαναδώ ποτέ. Ντρέπομαι που είμαι αδερφή σου. Το μίσος που είδα στα μάτια της ήταν αρκετό. Λες και έβλεπε τον χειρότερο εχθρό της. Θα ήταν ηλίθιο να περιμένω να καταλάβουν και οι γονείς μου και η Στεφανία. Αλλά δεν πειράζει. Καλύτερα. Τώρα ξέρει και δεν χρειάζεται ούτε να κρύβομαι, ούτε και την έχω ανάγκη στη ζωή μου. Μόλις η Στεφανία φύγει, ο Αργύρης καταραίει. Τα όσα άκουσα από την αδερφή του, όσο κι αν περίμενε πως δύσκολα θα δεχόταν την αλήθεια για εκείνον, τον έχουν απογοητεύσει. Όταν επιστρέφει ο Αλέξανδρος από τη δουλειά, του αφηγείται τι έγινε φανερά ταραγμένος. Κατάλαβες τώρα σε τι περιβάλλον έχω μεγαλώσει? Την νοοτροπία κουβαλούν όλοι τους. Το ξέρω, ρε Αργύρη, αλλά πόσο θα κρύβεσαι ακόμα? Λες να μ' αρέσει να κρύβομαι και να έρχομαι συνεχώς σε δύσκολη θέση? Μη κοιτάς εσύ. Η δική σου είναι αλλιώς. Εντάξει, αλλά δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι αυτό. Ντρέπεται για εμένα. Αυτό μου είπε. Εσύ τι πιστεύεις, ότι η μητέρα μου θα αισθανόταν διαφορετικά? Δεν το αντέχω άλλο όλο αυτό, ρε εσύ. Καλύτερα να μην είχε μάθει ποτέ ούτε η Στεφανία. Περισσότερο πιστεύω ότι η Στεφανία αντέδρασε έτσι για την απόρριψη που της έδωσα. Δώσε της λίγο χρόνο και θα δεις. Σιγά μη με δεχτεί. Όχι, για μένα δεν υπάρχει κανείς τους. Και τώρα πού έχει πάει? Πού θες να ξέρω? Ρε Αργύρη. Δεν με νοιάζει, ρε παιδάκι μου. Όπως δεν ενδιαφέρεται εκείνη για μένα, έτσι δεν με νοιάζει και εμένα για εκείνη. Δεν είναι δεν σε νοιάζει. Είναι μόνη της. Λες να έχει πάει σε εκείνο τον Ταΐ πάλι το δώρο? Να κόψει το λαιμό της. Καταλαβαίνω το θυμό και την απογοήτευσή του. Ποτέ δεν βρήκε το θάρρος να πει στους δικούς του ποιος πραγματικά είναι. Αλλά η Στεφανία δεν φταίει σε κάτι. Είναι καλό κορίτσι. Και τώρα που έφυγε, ανησυχώ για εκείνη. Την ίδια ώρα η Στεφανία, μη έχοντας πού άλλο να πάει, φτάνει με όση αξιοπρέπεια μπορεί στον δώρο και του ζητάει να γυρίσει στο σπίτι. Εκείνος όμως, καθώς είναι πικαρισμένος από την ύπαρξη του Αλέξανδρου, της μιλάει υποτιμητικά και αρνείται να τη δεχτεί πίσω. Σήκω και φύγε από το μαγαζί μου τώρα. Με διώχνεις. Τι περιμένεις, να σε πάρω κι αγκαλιά? Πώς μπορείς να μου μιλάς έτσι? Όπως σου αξίζει σου μιλάω. Με τρέλανες με τη ζήλια σου και ενώ ήρθα να σε βρω, τι γυρνάς και μου λες ότι είσαι με άλλον? Πάνω στα νεύρα μου το είπα. Αδιαφορώ.
Δεν έπαιξες καλά τότε. Ρε Δώρο. Και σε μένα όχι άλλα ψέματα, να πας τον άλλο να σε μαζέψει. Έλα ρε Στεφανία, μη στεναχωριέσαι. Τον άκουσες πως μου μίλησε. Ξεκόλα, δεν είναι καλό παιδί. Δεν έπρεπε να γυρίσεις. Και πού να πάω ρε Μαρίνα, με τον Αργύρη τσακώθηκα άσχημα. Αγάπη μου. Να σου πω, μήπως μπορώ να έρθω να μείνω μαζί σου για λίγο μόνο. Φυσικά, εννοείται και να έρθεις. Είναι δυνατόν να σε αφήσω έτσι? Να, πάρε τα κλειδιά μου και πήγαινε σπίτι να κάτσεις. Σε καμιά ώρα θα σχολάσω κι εγώ, θα φέρω φαγητό και θα τα πούμε. Σε ευχαριστώ ρε φιλενάδα. Λίγο καιρό αργότερα, και αφού παιδέψει πολύ τη Στεφανία, ο Δώρος την ξαναδέχεται στο σπίτι και στη ζωή του και εκείνη επιστρέφει αφού της υπόσχεται πως από εδώ και στο εξής τα πράγματα μεταξύ τους θα είναι καλύτερα. Έτσι η ζωή της έχει βρει πάλι τους παλιούς της ρυθμούς και ξαναρχίζει να δουλεύει στο καφέ. Κορίτσι μου, τι κάνεις? Μια χαρά είμαι, εσύ? Τα ίδια, καλά. Πήρα και μια μικρή αύξηση στη δουλειά. Εσύ? Μπράβο, πολύ χαίρομαι. Κι εγώ ξαναδουλεύω εδώ στο καφέ. Βλέπεις, όλοι βρίσκουμε την άκρη μας. Ακόμα και όταν οι δικοί μας άνθρωποι μας βγάζουν από τη ζωή τους. Μιλάς για τον αδερφό σου? Και γι' αυτόν. Τι κάνει, καλά είναι, τον βλέπεις καθόλου? Ναι, βρισκόμαστε. Για πες μου, επισημοποίησαν την σχέση τους με τον Αλέξανδρο ή όχι ακόμα? Γιατί τα χρόνια περνάνε. Γιατί μιλάς έτσι, ρε Στεφανία? Και πώς να μιλήσω δηλαδή? Γιατί να μην προχωρήσουν τη ζωή τους δηλαδή, αν το θέλουν. Γιατί οι γονείς μου δεν τον μεγάλωσαν έτσι τον Αργύρη. Θα έπρεπε να ντρέπονται. Ντροπή είναι να είσαι κακός άνθρωπος. Τι μυαλά κουβαλάς, ρε παιδάκι μου, στην ηλικία σου? Αναρωτήθηκες ποτέ ποιος είναι ο αδερφός σου? Τι θέλει? Ποτέ. Ούτε οι γονείς σου. Το μόνο που τους νοιάζει είναι να κρατάνε τα στερεότυπα. Νένα, δεν σου πέφτει λόγος για τους γονείς μου. Το μόνο που τους νοιάζει είναι τι θα πει ο κόσμος. Πού είναι η αγάπη τους για τα παιδιά τους? Κόφτο, εντάξει. Κόφτο. Δες και τον εαυτό σου και είναι σε έρμεο του κάθε δίθεν άντρα. Τι γίνεται, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Όχι, όχι. Απλά μιλάμε. Ορίστε το καφέ. Τι σου έλεγε, ποια ήταν αυτή? Τίποτα, κάτι για τη δουλειά της μου έλεγε. Φίλη του αδερφού μου είναι, τη ρώτησα τι κάνει ο Αργύρης. Μόνο για τον Αργύρη, ρώταγες? Ναι, γιατί? Πρόσεξε, εγώ βλάκας δεν είμαι. Θα μιλήσουμε μετά, έχουμε δουλειά τώρα. Αγχώθηκα λίγο με το ύφος του, αλλά δεν πειράζει. Προφανώς ενοχλείται ακόμη από τον Αλέξανδρο. Δεν είναι κακό. Ας ζηλεύει και λίγο, να μην με θεωρεί δεδομένη. Όπως είναι αναμενόμενο, η ζωή του ζευγαριού δεν έχει αλλάξει ιδιαίτερα, αφού πρόκειται για τους ίδιους ανθρώπους με τις ίδιες ανασφάλειες. Έτσι η Στεφανία συνειδητοποιεί πως ο Δώρος έχει αρχίσει και πάλι τις παράλληλες ερωτικές περιπέτειες, πράγμα που τη φτάνει στα ωριά της. Πάλι γκομενίζεις. Άρχισες πάλι τα τρελά σου. Ποια τρελά ρε Δώρο, θα με βγάλεις και στραβή και μπροστά στα μάτια μου. Ποια είναι αυτή πάλι? Όποια θέλει είναι. Πελάτησα είναι. Μην κάνεις πασαρία. Και χθες το βράδυ γιατί άργησες? Ποια σε πήρε ξημερώματα στο κινητό? Το άκουσα, Δώρο. Σε άκουσα. Λογαριασμό θα σου δώσω. Θα σου δίνω αναφοράκια για κάθε τι που κάνω. Για έρεμησε λίγο, είμαστε και μπροστά σε κόσμο. Δεν με νοιάζει. Έλα εδώ. Δεν θα μου ζαλίσεις το κεφάλι. Πάμε μέσα να μιλήσουμε. Άσε με. Αυτή τη φορά ο καυγάς ανάμεσα στο ζευγάρι βγαίνει εκτός ελέγχου και η Στεφανία συνειδητοποιεί ότι πρέπει τώρα να φύγει στα αλήθεια μακριά από τον Δώρο. Έτσι, μη έχοντας άλλη λύση, καταφεύγει στο σπίτι του αδερφού της, αναζητώντας τη στοργή του Αλέξανδρου. Στεφανία, τι έγινε, κορίτσι μου? Ο Αργύρης. Είχε πάει με την Ένα για καφέ. Έλα, πέρασε μέσα. Τι έγινε, πονάς? Να δω το χέρι σου. Τον αλήτη. Γιατί αυτή τη φορά? Την έπεφτε μπροστά μου σε μία και... Και διαφώνησες. Βέβαια. Γιατί να διαφωνήσεις? Αλίμονο. Εντάξει, ίσως κι εγώ το παρατράβηξα. Φώναζα μέσα στο μαγαζί. Τι είναι αυτά που λες, Στεφανία? Κανένας και για κανένα λόγο δεν έχει δικαίωμα να απλώσει χέρι πάνω σου. Αν δεν σε θέλει, σε χωρίζει.
Μα μέναμε μαζί, μου έλεγε πως μ' αγαπάει. Κανέναν δεν αγαπάει αυτός. Μόνο τον εαυτό του. Άνθρωπος που αγαπάει δεν σε κάνει να πονάς. Τέλος πάντων, καλύτερα να φεύγω. Πού θα πας? Δεν ξέρω, ίσως στη Μαρίνα. Δεν θα πας πουθενά. Αλέξανδρε, δεν έχω δικαίωμα να είμαι εδώ. Ο Αργύρης... Ας τον Αργύρη. Έλα, πέρασε. Πόσο έλειψη αγάπησε αυτό το κορίτσι. Οι γονείς της, στον κόσμο τους. Ο Αργύρης θυμωμένος. Εγώ δεν μπορώ να κάτσω με σταυρωμένα τα χέρια. Πρέπει ο Άντρακλας να καταλάβει ότι η Στεφανία δεν είναι μόνη της. Πρέπει να πάω να του κάνω μια κουβέντα. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Αλέξανδρος πηγαίνει στο καφέ του Δώρου για να του κάνει μια κουβέντα σχετικά με τα τελευταία γεγονότα και να υπερασπιστεί τη Στεφανία. Για καφεδάκι? Για κουβέντα. Είσαι ο Δωρός? Ποιος ρωτάει? Είμαι ο Αλέξανδρος, φίλος Στεφανίας. Α, εσύ είσαι το αγόρι λοιπόν. Και τι θες τώρα εδώ? Κοίτα μεγάλε, έτσι ξαναπειράξει τη Στεφανία, θα έχει να κάνεις μαζί μου. Δεν είναι μόνη της, έχει και οικογένεια και φίλους. Δεν με παρατάς, λέω εγώ. Ακούς, λέω. Η Στεφανία είναι η κοπέλα μου και ό,τι γουστάρω κάνω. Εσύ τι ζόρι τραβάς? Κι εγώ λοιπόν, επειδή έτσι γουστάρω, φεύγω από εδώ τώρα και πάω στο τμήμα. Άσε τις απειλές σε μένα. Μη με κάνεις να βγω από την μπάρα. Και, θα με δειρείς. Όπα ρε άντρα. Σπάσε τώρα, γιατί δεν θέλω να το τράβηξω εδώ μέσα. Νομίζεις θα περάσει εσύ αυτό? Ακούς τι σου λέω. Και εμένα μη μου δίνεις το δαχτυλάκι. Άσε τις απειλές και μείνε μακριά της. Κοίτα το Φλόρο. Ήρθε στο μαγαζί μου και άρχισε τις απειλές. Έτρεξε η μικρή να του κάνει παράπονα. Μεγάλος καψούρης ο τύπος. Μωρέ, δεν πάει να κόψει το λαιμό της και οι δύο. Και αυτή να πάει να μείνει μαζί του. Όμως τον Δωρό δεν τον απειλεί κανένας. Και αυτό δεν πρόκειται να μείνει έτσι. Ο Αλέξανδρος δεν αφήνει τη Στεφανία να φύγει, αλλά αντίθετα προσπαθεί να φέρει κοντά τα δύο αδέρφια, κάτι που καταφέρνει. Έτσι, η 23χρονη εγκαθίσταται στο σπίτι των δύο αγοριών και σιγά σιγά η σχέση της με τον Αργύρη εξελίσσεται σε κάτι ουσιαστικό που και οι δύο είχαν ανάγκη. Εκείνη βρίσκει τη στήριξη που πάντα ζητούσε και εκείνος την αποδοχή που τόσο έχει στερηθεί. Έτσι τα βουβά θα τη βγάλουμε. Και τι να πούμε? Νομίζω πως μια γυναίκα χρειάζεται στο σπίτι. Τι λες? Χρειάζεται να μείνει, άμα το θέλει κιόλας. Φυσικά και το θέλω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Άντε υγεία. Γεια μας. Γεια μας. Θυμάσαι αν η αδερφή σου έβαζε μέσα και μοσχοκάριδο? Ναι, σίγουρα, γιατί έτσι το έφτιαχνε η μαμά μας. Αυτή είναι η συνταγή. Μαγειρεύει πολύ ωραία η αδερφή σου. Και είναι τόσο καλό κορίτσι και όμορφο. Κρίμα αυτό το τέρας δεν εκτίμησε τίποτα. Με το που την είδα έτσι με αυτή τη μελανιά, μου ήρθε να τον σπάσω στο ξύλο. Δεν έχεις άδικο. Κι εγώ στη θέση σου το ίδιο θα έκανα. Αργύρη, να ξέρεις, δεν έχω πει τίποτα σε κανέναν για σένα. Φυσικό, θα ντρέπεσαι. Όχι βέβαια. Για άλλα ντρέπομαι, όχι για σένα. Δεν πειράζει. Απλά κατάλαβα ότι ο μόνος διαχωρισμός είναι ανάμεσα στους ανθρώπους που έχουν συναισθήματα και σε αυτούς που δεν έχουν συναισθήματα. Πραγματικά το πιστεύεις αυτό? Φυσικά το πιστεύω. Είσαι ευτυχισμένος? Τώρα πιο πολύ. Σου οφείλω μία μεγάλη συγγνώμη. Σ' αγαπάω, αδερφέ μου, και σε ευχαριστώ για όλα. Πόσο διαφορετική είναι ο Αργύρης και ο Αλέξανδρος από το Δώρο. Ξαναβρήκα τον αδερφό μου. Ένιωθα μόνη, αλλά η δική του μοναξιά ήταν πολύ μεγαλύτερη. Είναι φοβερό να κρύβεσαι γιατί δεν σε δέχονται. Εγώ τον δέχομαι όπως είναι και εκείνος εμένα. Δεν κρίνουμε πιο ένας τον άλλον, απλά τον ακούμε. Ρε Αλέξανδρε, πραγματικά σε ευχαριστώ. Για ποιο λόγο? Που μου γνώρισες την αδερφή μου. Αυτή η ισορροπία και η γαλήνη που έχουν βρει οι τρεις συγκάτοικοι θα διαταραχτεί όμως εκείνο το βράδυ, καθώς ο Δώρος δεν έχει ξεχάσει τις κουβέντες με τον Αλέξανδρο και την υπόσχεσή του να εκδικηθεί. Στο υποσχέθηκα, φιλαράκο. Εμένα δεν μου κάνει κανένα στο μάγκα, το κατάλαβες? Τι κάνεις εκεί, ρε! Ήρθες να με απειλήσεις μέσα στο σπίτι μου! Άι, φύγε από εδώ! Αλήτη!
Αλέξανδρε. Καλά. Αμέσως μετά τη φυγή του Δώρου, ο Αργύρης βοηθάει τον Αλέξανδρο και ανεβαίνουν στο σπίτι, όπου η σοκαρισμένη Στεφανία μαθαίνει τα νέα και περιποιείται τον 30χρονο, όσο ο αδερφός της ψάχνει για το κοντινότερο φαρμακείο. Άστο, εντάξει, δεν είναι τίποτα. Ευτυχώς. Τώρα θα φέρει και επίδεσμο ο Αργύρης. Σίγουρα να μην πάμε σε ένα γιατρό. Ναι, σίγουρα. Δεν βλέπεις, γρατσουνιές είναι. Πόσο αλήτης είναι τελικά αυτός ο άνθρωπος. Ξέρεις, αυτός νόμιζε ότι εμείς οι δύο έχουμε κάτι και ζήλεψε. Βρε Στεφανία μου, δεν ζήλεψε. Εγωισμός ήταν. Και όχι για σένα. Για μένα. Που του έδειξα δεν τον φοβάμαι και που τον απείλησα πως θα πάω στην αστυνομία. Σκέψου να έχεις πάει. Μα θα πάω. Πας καλά. Με τίποτα. Θα σου κάνει πιο μεγάλο κακό μετά. Να μου κάνει αυτός κακό. Αυτός είναι θρασίδηλος. Μέτρησε τη δύναμή του με τις μπουνιές. Αλλά επειδή ο Αργύρης έριχνε καλύτερα, κρύφτηκε στο λαγούμι του. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Κοίτα, κορίτσι μου. Τον άντρα δεν τον κάνουν τα παντελόνια. Είδες ότι έδειξε την τελίκια του, αλλά δεν του πέρασε. Και εμείς δεν φοβόμαστε τίποτα. Αν πας πάντως στην αστυνομία, που θα σου έλεγα να το αφήσεις, εγώ θα είμαι στο πλευρό σου. Και μπορώ, όπως ξέρεις, να επιβεβαιώσω το πόσο βίαιος είναι. Πάω να σου κάνω ένα χαμομήλι. Χαλάρωσε, ναι. Αργότερα ο Αργύρης επιστρέφει και καθώς ο Αλέξανδρος έχει αποκοιμηθεί, δίνεται μια ευκαιρία ανάμεσα σε εκείνον και τη Στεφανία να κάνουν μια ακόμη κουβέντα μεταξύ τους. Κοιμήθηκε. Ναι, ο κακομοίρης. Εσύ είσαι εντάξει? Ναι, μια χαρά. Τίποτα δεν έπαθα. Απίστευτο. Μάλλον η οικοδομή που δούλευες μικρός σου έκανε μπράτσα. Μάλλον. Αλλά μέχρι εκεί. Άλλο τι υπολόγιζε η μαμά. Καλά η μαμά. Μην νομίζεις ότι δεν την καταλαβαίνω. Στο μυαλό της τα πράγματα είναι άσπρο ή μαύρο. Και δεν είναι και εύκολο για ένα γονιό να δεχτεί ότι το παιδί του... Βρε Αργύρη μου. Όχι, θα το πω πώς είναι. Ήταν διαφορετικά εκείνα τα χρόνια. Έτσι έμαθαν οι γονείς μας. Μέχρι εκεί μπορούσαν. Είναι δύσκολο για αυτούς. Μόνο δύσκολο. Επιστημονική φαντασία. Βλέπεις, άλλα όνειρα είχαν για μένα. Αν ήξεραν όμως πώς νιώθεις... Άμα τους ενδιαφέρε, θα είχαν μάθει. Σε αυτό έχεις δίκιο. Το ενδιαφέρον για γονείς σαν τους δικούς μας είναι αν έχουμε σπίτι, αν έχουμε ζεστασιά, φαγητό, αν είμαστε καλοί στα μαθήματα. Δεν τους κατηγορώ, αλλά με τι κουράγιο να τους μιλούσα. Γι' αυτό έφυγα από μόνος. Πόσο χαζή ήμουν, πόσο στον κόσμο μου. Δεν μπορούσα να δω πέρα από την ταμπέλα και το προφανές. Εσύ ο άντρας, εγώ η γυναίκα, άρα να βρω έναν δυναμικό άντρα να στηριχτώ. Και ο άνθρωπος? Πού είναι ο άνθρωπος μέσα σε όλα αυτά, αδελφούλα? Γιατί άνθρωποι είμαστε όλοι, πάνω και πέρα από φύλλα και προτιμήσεις. Μου κάνει καλό να μιλάω μαζί σου. Ντρέπεσαι ακόμα για μένα? Τι είναι αυτά που λες? Είμαι περήφανη. Αν δεν ήσουν εσύ, αν δεν ήταν ο Αλέξανδρος, δεν νομίζω να είχα ξεκολλήσει από το Δώρο Αργύρη. Πήρα δύναμη από εσάς. Χαίρομαι. Και ξέρεις τι κατάλαβα περισσότερο? Ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να υποστηρίζει αυτό που είναι. Και κανένας δεν είναι πάνω από κανέναν άνθρωπο. Να το θυμάσαι αυτό. Σ' αγαπάω, αδερφέ μου. Κι εγώ. Ο Αλέξανδρος και η Στεφανία αποφασίζουν τελικά να κινηθούν νομικά εναντίον του Δώρου. Τα δύο αγόρια και εκείνοι μένουν τελικά μαζί. Έχουν φτιάξει μια ξεχωριστή δική τους οικογένεια, όπου ο ένας βρίσκεται επί της ουσίας δίπλα στον άλλον με εκτίμηση, σεβασμό και αγάπη και πάντα με ανοιχτά τα αυτιά και την καρδιά για ό,τι ο άλλος κάνει ή έχει να πει. Δεν μου είπες, τον είδες εκείνον το τυπά στην καφετέρια που σε κοίταζε? Και ήταν ωραίο παλικάρι. Ρε παιδιά, καθίστε να βρω τον εαυτό μου, να γνωρίσω τη Στεφανία και για άντρες μιλάμε αργότερα.
Και πότε ξεκινάς τα μαθήματα? Τη Δευτέρα. Και θα ανοίξεις το δικό σου νυχάδικο μετά, τέλεια. Ναι, απλά πρέπει να βρω μια δουλειά μέχρι τότε. Ζητούν κοπέλες στο φούρνο απέναντι. Αλλά και να μην πας, δεν πειράζει. Θα σε βοηθήσω εγώ να ανοίξεις τη δική σου δουλειά. Τι αδερφός είμαι. Σε ευχαριστώ πολύ. Και θα σε βοηθήσω και θα σε παντρέψω. Βρε Αργύρη, κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Εσύ είσαι πραγματικά γιος του πατέρα σου.